Καλώς ήρθατε στο νέο κύκλο ενημέρωσης που προσφέρει το Energy.gr στους χρήστες του, με μια σειρά μαγνητοσκοπημένων συνεντεύξεων με σημαντικούς ανθρώπους του κλάδου της ενέργειας στη χώρα μας. Σήμερα ανοίγουμε την αυλαία αυτού του νέου κύκλου με τον κύριο Γιάννη Ελγιζάκη, πρόεδρο και διευθύνοντα σύμβουλο της ΕΛΗ και πρόεδρο του Συνδέσμου Εταιριών Εμπορίας Πετρελοειδών Ελλάδας. Κύριε Ελγιζάκη, ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας δεχτήκατε στο γραφείο σας. Χαίρομαι που είμαστε μαζί και έχουμε να συζητήσουμε πολύ ενδιαφέροντα θέματα. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, καθώς διαθέτετε λοιπόν πολύχρονη εμπειρία, μπορείτε να μας προτεραιοποιήσετε τα προβλήματα του κλάδου στην παρούσα συγκυρία. Ποιες είναι οι κινήσεις που πρέπει να γίνουν κατά τη γνώμη σας αφενός από τις ίδιες εταιρείες και αφετέρου από την κυβέρνηση, για να υπάρξει μια ταχύτερη εξομάλυνση σε επίπεδο τιμών και για τον καταναλωτή, αλλά και να βελτιστοποιηθεί η οικονομική απόδοση των εταιριών. Βάλατε αρκετά θέματα. Τα σημαντικότερα θέματα τα οποία αντιμετωπίζει ο κλάδος σήμερα, τουλάχιστον για την επιβίωσή του, την σημερινή, είναι η παραβατικότητα. Η παραβατικότητα είναι ένα διαχρονικό πρόβλημα στην ελληνική αγορά. Έχει εμφανιστεί με διάφορες μορφές, νοθεία, λαθρεμπόριο, πειραγμένες αντλίες. Δυστυχώς μέχρι σήμερα η πολιτεία δεν το έχει αντιμετωπίσει και με αποτέλεσμα έχουμε μια διαρκή αύξηση της παραβατικότητας και για τις εταιρείες του κλάδου αποτελεί το μεγαλύτερο πρόβλημα. Σαν μελλοντικό ζήτημα βάζω το θέμα της ενεργειακής εξέλιξης των εταιρείων, όπου σε ένα νέο ενεργειακό τοπίο πρέπει να δούνε πώς θα οργανωθούν, με ποιες τεχνολογίες θα ασχοληθούν, τι επενδύσεις θα χρειαστεί να κάνουν. Αναφέρεται το θέμα των τιμών. Το θέμα των τιμών είναι ένα μεγάλο πρόβλημα, ειδικά τις εποχές που ζούμε, που υπάρχουν έντονες πληθωριστικές πιέσεις, έχει μειωθεί το εισόδημα του καταναλωτή και οι τιμές είναι υψηλές. Οι τιμές είναι υψηλές διότι το τελευταίο διάστημα υπάρχουν δύο πολύ μεγάλες γεωπολιτικές κρίσεις. Η κρίση της Ουκρανίας, η οποία οδήγησε τις τιμές σε πολύ ψηλά επίπεδα. Όταν άρχισαν να αποκλιμακώνονται οι τιμές, ήρθε πολύ πρόσφατα το ζήτημα της Μέσης Ανατολής. Από την άλλη πλευρά, στην ελληνική αγορά, για δημοσιονομικούς λόγους, η ελληνική πολιτεία έχει επιλέξει την πάρα πολύ αυξημένη φορολογία. Φοβάμαι λοιπόν ότι όσο δεν αποκλιμακώνονται οι τιμές λόγω των διεθνών εξελίξεων και παράλληλα η Ελλάδα, διότι δεν έχει τη δημοσιονομική δυνατότητα να μειώσει τη φορολογία όπως έχουν κάνει αρκετές χώρες, τελευταίο παράδειγμα η Κύπρος που μείωσε σημαντικά τους δασμούς, πολύ φοβάμαι ότι μαγικές συνταγές δεν υπάρχουν και οι τιμές θα παραμείνουν τουλάχιστον για το επόμενο μεσοπρόθεσμο διάστημα σε υψηλό επίπεδο. Μαγικές συνταγές δεν υπάρχουν, αλλά αν μου επιτρέπετε το σχόλιο, ο κόσμος ψάχνει για μάγους. Ναι. Μπας και γλιτώσει έτσι από την κατάσταση αυτή που έχει βρεθεί. Ωραία, καλύψατε αυτή την ερώτηση. Πρόεδρε, πόσο θωρακισμένες τώρα είναι οι εταιρείες πετρελοειδών για να ανταπεξέλθουν στις προκλήσεις που φέρνει η μετεξέλιξη του ενεργειακού περιβάλλοντος και για να παραμείνουν ανταγωνιστικές? Πόσες από αυτές πιστεύετε ότι στο τέλος θα παραμείνουν και θα επιβιώσουν τα επόμενα χρόνια? Μίλησα για την ενεργειακή μετεξέλιξη και μίλησα και για το παρόν της ελληνικής αγοράς. Οι εταιρείες, θα συμφωνήσουμε ότι είναι υποχρεωμένες να επενδύσουν για τη βελτίωση της ανταγωνιστικότητάς τους στις σημερινές εμπορικές δραστηριότητες και συγχρόνως να ξεκινήσουν τις επενδύσεις για την ενεργειακή τους μετεξέλιξη. Έχω μια πρόσφατη μελέτη του ΙΟΒΕ, δημοσιεύτηκε πριν από 2 μήνες, όπου ο κλάδος διαχρονικά από το 2010 μέχρι σήμερα εμφανίζει συνολικές ζημιές πάνω από 350 εκατομμύρια. Τα πολύ μικρά κέρδη που εμφανίζει ο κλάδος τα τελευταία 3 χρόνια βεβαίως δεν είναι αρκετά να καλύψουν την συνολική ζημιά. Άρα, με εξαίρεση εταιρείες οι οποίες, όπως είναι η Ελληνόιλ, ασχολείται με τις διεθνείς πωλήσεις και έχει αναπτύξει μια πάρα πολύ σημαντική αγορά, ή άλλες εταιρείες που ασχολούνται με καθαρά ειδικές αγορές, όπως είναι οι αγορές των αεροπορικών καυσίμων, που είναι αγορές που σήμερα παρουσιάζουν δυνατότητα υψηλής κερδοφορίας. Πολύ φοβάμαι ότι με το σημερινό
καθεστώς της ελληνικής αγοράς και την ανάγκη των εταιριών να επενδύσουν σε νέες τεχνολογίες, θα έχουν πρόβλημα αρκετές εταιρείες. Να πάρω ένα παράδειγμα. Πρέπει ο κλάδος να επενδύσει στην ηλεκτροκίνηση. Μια επένδυση στην ηλεκτροκίνηση σήμερα σε ένα πρατήριο είναι της τάξης των 70.000. Για να επενδύσεις λοιπόν να βάλεις φορτιστές σε όλο το δίκτυο, περίπου θα χρειαστείς μια επένδυση του 1 εκατομμυρίου μίνιμουμ. Τα έσοδα από αυτή την επένδυση είναι αδύνατο να αποσβεστούν, διότι είναι πάρα πολύ μικρή αγορά. Άρα είσαι υποχρεωμένος να εξυγχρονίσεις το δίκτυό σου με φορτιστές και σημεία φόρτισης. Είσαι υποχρεωμένος να επενδύσεις 1 εκατομμύριο. Από την άλλη πλευρά δεν θα μπορέσει ποτέ να αποσβέσεις αυτή την επένδυση. Και όταν πηγαίνουμε και σε πιο εξειδικευμένες τεχνολογίες στο CNG, LNG, όπου η κάθε επένδυση είναι στις τάξεις των 700-800 για σταθμούς, αυτές οι επενδύσεις πρέπει να γίνουν, αλλά είναι αδύνατο να αποσβεστούν. Άρα αναρωτιέμαι, εάν ο κλάδος βγάζει ζημιές ή δεν έχει κέρδη, αν θέλετε, και από την άλλη πλευρά είναι υποχρεωμένος να επενδύει για την ενεργειακή του μετάβαση, αυτό δεν θα οδηγήσει κάποιες εταιρείες εκτός αγοράς? Άρα αναμένεται λοιπόν, προδιαγράφεται κάπως ζωφερό το μέλλον για κάποιες από αυτές τις εταιρείες που δεν έχουν τη δυνατότητα να μετεξελιχθούν και να επιδείξουν μια εξωστρέφεια όπως έχει επιδείξει η Ελλήνη. Φοβάμαι, ναι. Τώρα για εσάς. Πρόεδρε, λοιπόν, μετά την μικρή ανάλυση που μας κάνατε για την εικόνα της αγοράς για τα επόμενα χρόνια, για το μέλλον των εταιρεών, να έρθουμε λίγο στα δικά σας, στα χωράφια. Η Ελλήνη εμφάνισε μείωση τζίρου 42% στο πρώτο εξάμηνο και ο Όμιλος μείωση του νυχτού κέρδους. Από την άλλη, υπάρχει κερδοφορία από τις διεθνείς δραστηριότητές σας, παρά το γεγονός ότι μειώθηκαν οι πωλήσεις. Πού αποδείτε αυτή την, ας τη χαρακτηρίσω, αντικρουόμενη εικόνα και πώς πιστεύετε ότι θα εξελιχθεί το δεύτερο εξάμηνο για την Ελλήνη? Καταρχήν μια παρατήρηση, διαβάζετε πολύ καλά τα νούμερα μας, είναι έτσι ακριβώς όπως το λέτε. Να το πιάσουμε λίγο πιο αναλυτικά. Η εμπορική δραστηριότητα της Ελληνόλης εστιάζεται σε δύο αγορές, στην εσωτερική αγορά και στη διεθνή αγορά. Η εσωτερική αγορά κατά βάση είναι οι πωλήσεις μας των υγρών καυσίμων σε πρατήρια, βιομηχανία και σε μαρίνες. Και είναι η αγορά στην οποία δραστηριοποιούνται το σύνολο των εταιριών πετρελαίου στην Ελλάδα. Η εσωτερική αγορά είναι μια προβληματική αγορά και είναι πολύ σημαντικό, διότι αν μια εταιρεία δραστηριοποιείται μόνο στην εσωτερική αγορά, πολύ φοβάμαι ότι θα αντιμετωπίσει πρόβλημα. Αν δεν το έχει αντιμετωπίσει σήμερα, στο άμεσα μέλλον θα αντιμετωπίσει πρόβλημα. Γιατί είναι προβληματική η εσωτερική αγορά? Υπάρχουν διάφοροι λόγοι. Καταρχήν είναι μια αγορά η οποία λόγω των δύο σημαντικών κρίσεων, την κρίση την οικονομική του 2010 που κράτησε μέχρι το 2020 και αμέσως μετά την κρίση την υγειονομική του COVID, έχασε ένα πολύ μεγάλο μέρος των πωλήσεών της, περίπου το 40%. Συνήλθε για 2 χρόνια, φέτος η αγορά υποχωρεί πάλι 5% και ο κύριος λόγος της μείωσης των πωλήσεων είναι η πολύ μεγάλη πτώση του πετρελαίου θέρμανσης για καθαρά τους κλιματολογικούς λόγους. 28 βαθμούς, πάμε για μπάνιο, άρα είναι πολύ φυσικό. Τα καύσιμα κίνησης εμφανίζουν μια οριακή αύξηση που δεν νομίζω θα ξεπεράσει το 2%. Αυτό λοιπόν είναι ο πρώτος λόγος. Ο δεύτερος είναι ότι στη συγκεκριμένη αγορά η ελληνική πολιτεία έχει αποφασίσει εδώ και 2 χρόνια να επιβάλλει πλαφόν στο περιθώριο κέρδους. Δεν μπορείς να έχεις μεγαλύτερο περιθώριο κέρδους από αυτό που είχες τον Αύγουστο του 2021, που η πολιτεία θεωρεί ότι είναι ένα σωστό κέρδος. Το πλαφόν, κατά την άποψή μου και κατά την άποψη του κλάδου, αποτελεί στρέβλωση του ανταγωνισμού, διότι όταν έχεις πλαφόν, όλη η αγορά πάει και τοποθετείται πάνω στην τιμή του πλαφόν, άρα ουσιαστικά καταλύεται ο ανταγωνισμός. Και μιλάμε για μια αγορά όπου δεν είναι δυνατόν να υποστηρίξει κάποιος ότι υπάρχει έλλειμμα ανταγωνισμού, διότι στην αγορά αυτή δραστηριοποιούνται πάνω από 5.000 πρατήρια, 17 εταιρείες και πολλή παραβατικότητα. Άρα θέμα ανταγωνισμού δεν νομίζω ότι υπάρχει. Ακόμα και αν δεχθούμε ότι
κάτω από τις σημερινές δύσκολες οικονομικές συνθήκες υπάρχει μια κοινωνική πίεση στον καταναλωτή να πιέσει την πολιτεία να επιβάλλει πλαφόν, διότι θα τον προστατεύσει. Ας δεχτούμε και αυτό και ας δεχτούμε την επιβολή του πλαφόν. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω πώς είναι δυνατόν η πολιτεία, ενώ επιβάλλει πλαφόν, να μην αναγνωρίζει τα αυξημένα κόστη τα οποία έχουν δημιουργηθεί στον κλάδο στην τελευταία διετία. Παράδειγμα, είχαμε διαδοχικές αυξήσεις στα επιτόκια. Το χρηματοοικονομικό κόστος μόνο της Ελληνόιλ στο εξάμηνο έχει αυξηθεί 17%. Είχαμε αύξηση στα μεταφορικά και έχουμε ένα πληθωρισμό 9,5% πέρσι και 5% φέτος. Άρα, από το περιθώριο που το κράτος ορίζει σαν λογικό, το περιθώριο αυτό τελικά είναι πολύ πολύ μικρότερο. Και μιλάμε για ένα κλάδο όπου έρχεται ο ΙΟΒΕ στην μελέτη του πριν από 2 μήνες και λέει ότι το μεικτό περιθώριο του κλάδου είναι στο 0,5%. Όταν λοιπόν είναι στο 0,5% και δεν αναγνωρίζει το κράτος τις επιβαρύνσεις που σας είπα και κατεβαίνουμε κάτω από αυτό το νούμερο, αναρωτιέμαι, υπάρχει λόγος επιβολής πλαφών? Το τέταρτο ζήτημα είναι η παραβατικότητα, που σας την εξήγησα στην προηγούμενη ερώτηση ότι είναι ένα πρόβλημα διαχρονικό. Αυτή τη στιγμή υπάρχει πολύ μεγάλη παραβατικότητα στα 2 μεγάλα αστικά κέντρα, αλλά με την απουσία ελέγχων του κράτους έχει πια επεκταθεί και στην περιφέρεια. Άρα, για όλους αυτούς τους λόγους η εσωτερική αγορά είναι προβληματική. Και με αυτές τις συνθήκες η Ελληνόιλ στην εσωτερική αγορά το πρώτο εξάμηνο παρουσίασε μείωση πωλήσεων, μείωση κερδοφορίας. Πάμε λοιπόν τώρα στην διεθνή αγορά. Για την Ελληνόιλ είναι μια πολύ μεγάλη αγορά, η οποία αφορά δραστηριότητες είτε στις ευρωπαϊκές χώρες, εντός και εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, είτε και στη Μέση Ανατολή, είτε στην Άπο Ανατολή. Περίπου στα τελευταία 10 χρόνια δραστηριοποιούμαστε σε περίπου 42 χώρες. Η αγορά αυτή χαρακτηρίζεται σήμερα από πολύ μεγάλη ρευστότητα λόγω των γεωπολιτικών εξελίξεων. Άρα το μεγάλο πρόβλημα που έχει φέτος η διεθνής αγορά είναι η ανάπτυξη πωλήσεων. Και αυτός είναι ο λόγος που η Ελληνόιλ παρουσιάζει μια σημαντική μείωση της τάξης του 34% όπως αναφέρεται. Γιατί? Γιατί το μεγαλύτερο πρόβλημα αυτή τη στιγμή που έχουμε είναι ότι υπάρχει ένας άνισος ανταγωνισμός μεταξύ εταιριών που δραστηριοποιούνται μαζί μας στην διεθνή αγορά, οι οποίοι δεν εφαρμόζουν σωστά τις κυρώσεις που έχει αποφασίσει η Ευρωπαϊκή Ένωση αναφορικά με το ρωσικό πετρέλαιο, είτε αφορά απαγόρευση πώλησης ρωσικού πετρελαίου στις χώρες Ευρωπαϊκής Ένωσης, είτε την επιβολή πλαφών σε δυνατότητα πώλησης σε χώρες εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τι κάνουν οι εταιρείες αυτές? Εισάγουν ρωσικό πετρέλαιο, διηλίζεται σε κάποιο ινδικό ή σε κάποιο τουρκικό δηληστήριο και πανεξάγεται πλέον σαν τουρκικό ή ινδικό προϊόν, ενώ στην πραγματικότητα πρόκειται για ρωσικό προϊόν, είτε σε χώρες Ευρωπαϊκής Ένωσης είτε σε χώρες εκτός. Άρα εδώ μιλάμε για παραβατικότητα. Δηλαδή έχετε αφενός την παραβατικότητα, έχουμε την παραβατικότητα στην εγχώρια αγορά και έχουμε και την παραβατικότητα στη διεθνή αγορά. Δυστυχώς έτσι είναι, και αυτός είναι ο λόγος που οι πωλήσεις μας έχουν επηρεαστεί. Είμαστε μια εταιρεία που ακολουθεί τους νόμους, άρα ακολουθούμε τις επιταγές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, συνεπώς έχουμε πρόβλημα εκεί. Με ρωτήσατε πολύ σωστά όμως, παρά τη μείωση των πωλήσεων υπάρχει αύξηση κερδοφορίας. Βεβαίως. Διότι ποιο είναι το διεθνές περιβάλλον σήμερα? Υπάρχει μειωμένη παραγωγή του ΟΠΕΚ και της Ρωσίας. Υπάρχει αυξημένη ζήτηση στα ορυκτά καύσιμα, και εδώ είναι μια απάντηση. Τα ορυκτά καύσιμα σταδιακά θα πεθάνουν. Τα ορυκτά καύσιμα θα μείνουν στην αγορά και στη διεθνή και στην ελληνική για αρκετά χρόνια. Υπάρχει μειωμένη παραγωγική δυνατότητα των δηληστηρίων, διότι δεν επενδύσαν τα τελευταία 3 χρόνια, αποτέλεσμα παρουσιάζουν συνεχώς διακοπές της λειτουργίας. Όλες αυτές οι αιτίες τι έχουν κάνει? Έχουν οθήσει τα περιθώρια στη διεθνή αγορά στα υψηλότερα ιστορικά επίπεδα. Άρα, ενώ έχουμε μείωση πωλήσεων 30%, έχουμε αύξηση κερδοφορίας για τους λόγους αυτούς. Πριν από λίγα χρόνια σας είχα ρωτήσει γιατί δεν στρέφεστε, παραπονόσασταν εκεί στον ΞΕΠ και σας είχα ρωτήσει γιατί δεν στρέφεστε ως κλάδος
στην ανάπτυξη αγοράς φόρτισης ηλεκτρικών οχημάτων, ως απάντηση στα χρονίζοντα και διαρθρωτικά προβλήματα της εγχώριας αγοράς, και μου είχατε απαντήσει ότι αναμένεται πρώτα τη στήριξη πολιτείας. Το οποίο εγώ τότε το είχα θεωρήσει ως μια απάντηση έτσι που θέλατε να καλύψετε λίγο τα ίχνη σας, τις ευθύνες σας, κάπως έτσι το είχα εκλάβει. Σήμερα θεωρείτε ότι έχουν οριμάσει συνθήκες για μια ριζική στρατηγική μεταστροφή προς αυτές τις πράσινες εναλλακτικές τεχνολογίες? Τη θυμάμαι την ερώτησή σας. Δεν θα χρησιμοποιήσω σήμερα την ίδια απάντηση, πάντως η σημερινή θέση είναι η εξής. Εκτιμώ ότι σταδιακά οι πωλήσεις των ορυκτών καυσίμων θα μειωθούν και θα αναπτυχθούν καθαρές τεχνολογίες, αλλά σταδιακά. Ο χρόνος υλοποίησης και επίτευξης των κλιματικών στόχων που έχει ορίσει η Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία είναι, αν θέλετε, πολύ φιλόδοξη, εξαρτάται σήμερα από πολλούς παράγοντες. Εξαρτάται από τις γεωπολιτικές κρίσεις. Βλέπουμε πόσο πολύ επηρέασε την πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης ως προς το φυσικό αέριο ο πόλεμος της Ουκρανίας και η υπερεξάρτηση της Ευρώπης από το φυσικό αέριο της Ρωσίας. Ένας δεύτερος λόγος είναι το θέμα των υποδομών. Σε όλη την Ευρώπη υπάρχει μεγάλη έλλειψη υποδομών στα δίκτυα, αλλά και στην αποθήκευση των ΑΠΕ. Ένα τρίτο, και πια αρχίζει και συζητιέται, και γιατί δεν συζητιόταν πολύ, υπάρχει τεράστιο κόστος στην πράσινη μετάβαση, το οποίο θα πρέπει να αναγνωρίσουμε ότι θα το υπομειστεί ο καταναλωτής. Το περιγράφει και το προσχέδιο του νέου ΕΣΕΚ. Ναι, έχετε απόλυτο δίκιο. Και σε ένα βαθμό, προκειμένου να αποφευθεί η ενεργειακή φτώχεια, θα πρέπει να το υπομειστεί, και έχει πει θα το υπομειστεί το κράτος. Βλέπουμε πολύ συχνά το τελευταίο διάστημα, στη Γενική Συνέλευση του ΣΕΒ τέθηκε το θέμα αυτό, η μειωμένη ανταγωνιστικότητα της ευρωπαϊκής βιομηχανίας ως προς την αμερικανική ή ως προς την κινέζικη και ινδική. Υπάρχει το πολύ υψηλό κόστος των νέων τεχνολογιών. Και βεβαίως υπάρχουν μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση έντονες διαφωνίες πάνω στο θέμα της πράσινης μετάβασης και στον χρόνο υλοποίησής της. Πιο πρόσφατο παράδειγμα η θέση της Γερμανίας και της Ιταλίας, όπου έχοντας πολύ ισχυρή αυτοκινητοβιομηχανία πίεσε την Ευρωπαϊκή Ένωση ως προς την μοναδική δυνατότητα για ηλεκτροκίνηση να συμπεριληφθούν και τα συνθετικά καύσιμα. Άρα αναρωτιέμαι ότι σε ένα τόσο ρευστό περιβάλλον σε διεθνές επίπεδο, σε ό,τι αφορά την Ελλάδα, η οποία είναι μια χώρα η οποία πρέπει να αναγνωρίσουμε ότι έχει πολύ μεγάλες ελλείψεις στις υποδομές. Από την άλλη πλευρά έχει πολύ μεγάλο δημοσιονομικό ζήτημα. Έχει μεγάλη εξάρτηση από τις εισαγωγές, όπου σημειώστε ότι τις ίδιες αποφάσεις η ελληνική κυβέρνηση τις αλλάζει συχνά πυκνά. Το 2021 το πετρέλαιο θέρμανσης ήταν εκτός των στόχων της πολιτείας, με απαγορεύσεις σε ό,τι αφορά τη θέρμανση πολυκατοικιών, και το 2022 έρχεται και επιδοτεί το πετρέλαιο θέρμανσης προκειμένου να μην καταναλώνει φυσικό αέριο. Άρα σε αυτό το περιβάλλον, είτε στο διεθνές είτε στο ελληνικό, είναι πραγματικά πάρα πολύ δύσκολο μια εταιρεία να προβλέψει ποια από όλες τις τεχνολογίες θα υπερισχύσει και να αποφασίσει να επενδύσει σήμερα. Διότι εάν πάει να επενδύσει σήμερα θα χρειαστεί τεράστια κεφάλαια, και όπως σας περιέγραψα πριν στην ηλεκτροκίνηση δεν θα έχει έσοδα. Άρα η απάντηση σήμερα στο ερώτημά σας που μου είχατε κάνει πριν από λίγα χρόνια είναι ότι και σήμερα εκτιμώ ότι δεν έχουν οριμάσει συνθήκες. Για την Ελληνόη θα ήταν λάθος απόφαση και ιδιαίτερα επικίνδυνη να αποφασίσει σήμερα σε ποια νέα τεχνολογία θα πρέπει να επενδύσει. Θα ήταν ένας αχρίαστος μοντερνισμός, δηλαδή, έτσι. Ναι. Είστε σαφείς. Λοιπόν, τώρα πείτε ότι δεν έχετε απέναντί σας τον δημοσιογράφο Αδάμ Αδαμόπουλο, αλλά τον Πρωθυπουργό Κυριάκο Μητσοτάκη. Τι είναι εκείνο που θα του λέγατε, με την έννοια τι θα μπορούσε να πράξει ο Πρωθυπουργός για να βελτιωθεί όλο αυτό το κλίμα που έχουμε περιγράψει πολύ εύστοχα με τις απαντήσεις σας? Επειδή δεν θα είχα πολύ χρόνο με τον Πρωθυπουργό, θα του ζητούσα κάτι πολύ απλό
και αυτονόητο και τίποτα παραπάνω. Φοβάμαι ότι είναι δύσκολο. Θα του ζητούσα ένα υγιές επιχειρηματικό περιβάλλον, χωρίς παραβατικότητα, χωρίς κρατικές παρεμβάσεις, με έντονο αλλά υγιή ανταγωνισμό, ώστε οι πραγματικά ικανοί να υπερισχύσουν. Αυτό το τόσο απλό και αυτονόητο για οποιαδήποτε ενδεχομένως ευρωπαϊκή επιχείρηση, δυστυχώς δεν το έχουμε στην Ελλάδα. Πολύ εύστοχο και απλό σε σύλληψή του, αλλά πρακτικό για μελλοντική εφαρμογή. Ναι. Πριν κλείσουμε, θέλετε να σχολιάσετε κάτι, έτσι, κάτι που σας έρχεται στο μυαλό, να κάνετε μια δήλωση για κάτι που θεωρείτε εσείς σημαντικό για εσάς προσωπικά, την Ελλάδα, την αγορά? Την αγωνία, αν θέλετε. Είμαι στην Ελληνόιλ πάνω από 50 χρόνια. Η Ελληνόιλ φέτος γιορτάζει τα 70 της. Μια πραγματικά εξαιρετική πορεία σε ένα πραγματικά, είστε καλά, σε ένα πολύ δύσκολο κλάδο. Την αγωνία πώς θα είναι η Ελληνόιλ, πώς θα είναι η αγορά το 2035, μου φαίνεται βουνό και να το σκεφτώ και πώς θα οργανωθεί αυτή η εταιρεία, αλλά αυτή αν θέλετε είναι και η μεγαλύτερη πρόκληση, να φύγω από την Ελληνόιλ και η Ελληνόιλ να είναι εξίσου ανταγωνιστική στο νέο ενεργειακό περιβάλλον όσο είναι σήμερα. Γιατί σήμερα φτάσαμε να είμαστε μέσα στις 10 μεγαλύτερες εταιρείες Ελλάδος, η 4η εξαγωγική εταιρεία της χώρας. Έχουμε κάνει άλματα μπροστά. Άρα ναι, με προβληματίζει πολύ το πώς θα είμαστε και πώς θα μπορέσουμε να το υλοποιήσουμε, και από την άλλη πλευρά η ενασχόληση με το σύνδεσμο, όπου είναι μια δύσκολη ενασχόληση και είναι εις βάρος του χρόνου της Ελληνόιλ. Από την άλλη πλευρά υπάρχουν τόσα πολλά ζητήματα. Αναφέραμε την παραβατικότητα, αναφέραμε την ενεργειακή μετεξέλιξη, όπου αν πραγματικά ενδιαφέρεσαι για το μέλλον του κλάδου, πρέπει να ασχοληθείς. Θαυμάσια. Πρόεδρε, ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο που μας διέθεσες. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συζήτηση.